Βρισκόμαστε λοιπόν στο Anastasia Lodge, όπου η καθιερωμένη σούβλα πραγματοποιείται σήμερα. Δηλαδή βρισκόμαστε στα μέσα περίπου. Όπως βλέπετε έχει μεγάλη κατανάλωση. Η μία σούβλα έμεινε μόνο ένα κομμάτι. Έχουμε τον ο καλύτερο ψίστης. Το όνομα σας? Ο κύριος Κρίς. Κρίς, τι ώρα άρχισε αυτή η διαδικασία σήμερα? 8.30 το πρωί, έτσι. Και πόσες σούβλες περίπου ψήσατε μέχρι τώρα? Περίπου 16 φουκούδες. 16 φουκούδες που 13, 48, 60 σούβλες. Έτσι. Βρισκόμαστε προς το τέλος δηλαδή τώρα? Το τέλος. Μόλις προλάβαμε δηλαδή. Προλάβαμε αρκετά. Ναι. Θέλει να πεις ότι αν παραδείγματος χάρη τελειώσει αυτό, έχουμε και άλλες όρνηθες και πεντινού να σφάξουμε? Και όρνηθες και πεντινού να σφάξουμε από το ψυγείο. Αν χρειαστούν. Ναι. Είναι ευχαριστημένος ο κόσμος, φαντάζομαι. Είναι πάντοτε ευχαριστημένος. Ναι. Εκτός από τη βροχή, η οποία δεν έχει τώρα βροχή. Σταμάτησε. Ναι. Είχες βοηθούς σήμερα, γιατί είναι πολλή η διαδικασία. Βοηθοί έμεινε νέρες εδώ, οι άλλοι φύγανε, βαρεθήκανε. Το σκάσανε. Ή μήπως πήγαν να φάνε? Κάθονται εκεί. Μάλιστα. Λοιπόν, εσύ το κομμάτι σου πότε θα το? Το κομμάτι μου το έφαγα πριν το φάει άλλος, το δοκιμάζω πάντοτε. Έτσι. Είσαι τυχερός. Καλός μάγειρας το δοκιμάζει. Το κάνεις κάθε χρόνο αυτό? Κάθε χρόνο. Ναι. Έχεις καμιά ιδιαίτερη σχέση με την διεύθυνση εδώ ή απλά έτσι? Είμαστε φίλοι για χρόνια τώρα. Από αγάπη. 20 χρόνια από αγάπη. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αρχίσαμε από την σούβλα και μιλήσαμε τον ψήστη, ο οποίος μας είπε ότι έχει ψήσει αρκετές σούβλες. Τώρα έχουμε τους ιδιοκτήτες, τον κύριο Μελή και την κυρία Αναστασία, η οποία Αναστασία έχει δώσει και το όνομα της σε αυτό το Οίκου Ευγηρίας εδώ πέρα. Κυρία Αναστασία, καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε και εσείς εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κύριε Μελή. Καλώς ορίσατε, ευχαριστούμε. Λοιπόν, επειδή μίλησα για το όνομα Anastasia Lodge και από εσάς το πήρε το όνομα, φαντάζομαι, ο Οίκος Ευγηρίας, θέλω να μου πείτε έτσι λίγα λόγια πότε και πώς καθιερώθηκε αυτό το ευχάριστο και ιδιαίτερο event η σούβλας. Η σούβλα άρχισε από τα πρώτα χρόνια κανονικά. Έχει 20 χρόνια. Έχει 20 χρόνια από τότε που ανοίξαμε. Αρχίσαμε κάθε χρόνο και το κάνουμε. Κάποτε επισκέφτεται και ο σεβασμιότατος. Κάποτε το κάνουμε πιο απλό. Είναι ένα ωραίο πράγμα, διότι οι οικογένειες και οι ηλικιωμένοι αισθάνονται σαν να έχουν ένα πάρτι σπίτι τους. Ναι. Όπως καλιούσαν τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, ξέρω εγώ, και έρχονται, τρώμε όλοι μαζί, το διασκεδάζουν. Τους θυμίζει αναμνήσεις οι οποίες δεν μπορούν να ζήσουν. Διότι επειδή έρχονται πολύ μαζί, αισθάνονται πως είναι σε ένα πάρτι, όπως έρχεται η οικογένεια τους παλιά σπίτι τους και ξέρω εγώ. Μόλις ενάρτουν τους, συνήθως λένε τους, βάλετε φαγητό. Όπως ήταν σπίτι τους, αισθάνονται το ίδιο, να τους περιποιηθούσει. Μάλιστα. Εκτός του ότι όμως θα φάνε τη σούβλα τους σήμερα, είμαι σίγουρος ότι εσείς ιδιαίτερα φτιάχνετε κάποια γλυκά και άλλα αλμυρά. Ναι, προσπαθούμε, κάνουμε διάφορα γλυκίσματα, πουρέκια, cheesecakes, φρούτα. Κάνουμε προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Σήμερα, εκτός από το ότι θα έχετε τη σούβλα και τα γλυκά και τα αλμυρά, υπάρχει και κάποιο άλλο επιπρόσθετο πρόγραμμα ή? Ήταν λίγο αργά που το σκεφτήκαμε για σούλα, μα και κάτι άλλες υποθέσεις. Κάναμε το λίγο απλό. Πολύ ωραία. Έτσι και απλό που είναι όμως, είναι παρουσιακό και νομίζω ότι ο κόσμος το ευχαριστήθηκε. Θα περάσουμε μέσα να μιλήσουμε με κάποιους που έχουν απολαύσει τη σούβλα και είμαι σίγουρος ότι θα μας πούν τα καλύτερα λόγια. Σας ευχαριστώ. Να μιλήσουμε και λίγο με την Helen. Helen, τι κάνεις, καλά? I'm okay, καλά. I know you want to speak in English. I tend to English, okay. Give us a little bit of information about all the events, not just this special event about the barbecue, because I know you're doing your best to make the people happy. Give us more information about events and about entertainment. Well,
On a day-to-day basis, 7 days a week, we have activities officers, both here and in Autumn Gardens as well. And they spend time with our residents doing whatever activities they may want to do, like in the morning. They do orientation, talk about the day, maybe things that have happened 50 years ago on this day. They talk about the weather, and then they do their exercises every day. And then afterwards, they might play bingo or do some hand massage or various other games. And then on special occasions, they go out. So they might go to 40 Hall or to White Webs to have lunch. And at Christmas time, we've got lots of different things that they do. They go to Iceland English Church for their special lunch there, and Ashmore Golden Oldies. And then at times we have people that come in and play. So they might play Greek music, and then other people come in and play some English old music too. So there's a packed calendar throughout the entire year. Any other changes you want to mention? I mean, since we talked the last time, it's been a year, about a year now. Any changes that you want to mention? Well, in the past year we haven't had any changes, but what we did have a big change a couple of years ago, where Autumn Gardens became a nursing home. So now across both homes we cater for residents with residential needs, so lower needs, and then residents with higher nursing needs as well. So we take daycare. We've always taken daycare too, so we can pretty much care for an individual from the time where they just want to come for a couple of hours just to break up their day, to where they need quite a lot of help towards the end of their life. Okay. You want to give your website, your telephone number, or contacts? Yeah. We have a joint website for both Autumn Gardens and Anastasia Lodge. It's www.autumn-gardens.com. That's our website. For any information for Anastasia Lodge, it's info@anastasialodge.com, or Autumn Gardens, it's info@autumn-gardens.com. And the phone number for Autumn Gardens is 020-8344-2600. And for Anastasia Lodge, it's 020-8886-1034. Okay. Thank you very much, Helen. And κυρία Μελή, έλατε λίγο πιο κοντά έτσι για να... Ναι. Αλλάξουμε θέση. Ναι, να αλλάξουμε θέση. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι αυτά όλα τα παρουσιακά που συμβαίνουν εδώ είναι κάποια πράγματα τα οποία δίνουν μια ιδιαίτερη σημασία στους δύο οίκους Ευγηρίας. Και εσείς πώς νιώθετε που έχετε δυνατότητα να προσφέρετε όλα αυτά στους συμπατριώτες μας και τους άλλους που έρχονται εδώ για να πάρουν τις υπηρεσίες που προσφέρουν οι δύο οίκοι Ευγηρίας? Αισθάνομαι πολύ περήφανος που η παροικία μας κατάφερε να έχει αυτούς τους δύο μέρη, που μπορεί να έχει όποιος ηλικιωμένος που είτε μιλάει εγγλέζικα είτε δεν μιλάει εγγλέζικα, και να βρει αυτά που ξέρει όλη τη ζωή του από την Κύπρο στο Λονδίνο, και νομίζω κρατούμε τα παλιά μας εμείς οι Κύπροι, μπορεί και περισσότερο από τους Κυπρούς στην Κύπρο, και προσπαθούμε να τα κρατήσουμε, διότι θυμόμαστε τον τόπο μας, θυμόμαστε εκεί που γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε. Και ολόκληρη η παροικία πρέπει να αισθάνεται υπερήφανοι που έχουμε τα δικά μας τα μέρη. Οι Εβραίοι, παράδειγμα, έχουν τα δικά τους. Δεν ξέρω καμιά άλλη φίλη που έκαναν τα δικά τους. Και μετά από τους Εβραίους είμαστε εμείς τώρα, και νομίζω είναι κάτι που πρέπει να το εκτιμούμε, να το αγαπούμε και να προσπαθούμε να το κρατήσουμε ψηλά εκεί που είναι ψηλά, για να το έχει η παροικία. Μάλιστα. Μου είχατε πει πριν, μόλις σας είδα, για την περίπτωση της εξέλιξης που υπάρχει στο Autumn Gardens και μια ιδιαίτερη προσφορά και με επιπρόσθετες υπηρεσίες. Η Χέλε μας τα είπε στα αγγλικά. Μπορείτε να μας δώσετε και εσείς στα ελληνικά αυτές τις περισσότερες υπηρεσίες που προσφέρει ιδιαίτερα και το Autumn Gardens? Το Anastasia Lodge και το Autumn Gardens, especially το Autumn Gardens, έχουμε nursing home τώρα, που μπορούμε να πιάσουμε
σχεδόν όλους τους ηλικιωμένους σε οποιαδήποτε κατάσταση είναι, μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε. Έχουμε και το dementia, τους συγχυσμένους που λέμε εμείς οι Κύπροι, που έχουμε ειδικότητα, το προσωπικό μας είναι ειδικευμένο σε αυτό. Έχουμε το day center για αυτούς που δεν είναι ακόμα έτοιμοι να έρθουν για να μείνουν συνέχεια μέσα. Μπορούν να μείνουν μια ημέρα, 2 μέρες της εβδομάδας, όσες ημέρες θέλουν. Μπορεί να μείνουν με τα παιδιά τους και τα παιδιά τους κάτι να έχουν να κάνουν. Μπορεί να θέλουν να πάνε μια εβδομάδα, κόλλητε κάτι. Μπορούν να έρθουν μαζί μας που το πρωί μέχρι το βράδυ είναι κάτι. Προσφέρουν όλες αυτές τις υπηρεσίες. Και επειδή μιλούμε τη γλώσσα, όπως βλέπετε τα φαγητά μας είναι κυπριακά, ελληνικά. Όλοι οι μαγείροι μας είναι Έλληνες Κύπροι. Μπορεί να προσφέρουμε αυτά τα πράγματα και νομίζω ότι κάνουμε πολύ καλή δουλειά. Οπωσδήποτε κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά και συγχαρητήρια στην ομάδα και ιδιαίτερα στην οικογένεια που είναι. Έχετε όλη την οικογένεια μαζί σας και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Όλοι είμαστε μαζί και θέλω να ευχαριστήσω το προσωπικό του Anastasia Lodge σήμερα, διότι δίχως τις κοπέλες και το προσωπικό του Anastasia Lodge αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Δεν είναι ότι μόνο δουλεύουν εδώ, το διασκεδάζουν μαζί μας, γι' αυτό έγινε αυτό που έγινε και όλους τους φίλους που είναι εδώ, συγγενείς και οι φίλοι, πάλι δίχως αυτούς, πάλι δεν γίνεται. Διότι είναι οι εθελοντές αυτοί. Είναι όλοι οι εθελοντές εδώ, οι φίλοι και οι συγγενείς και τα παιδιά μου και το προσωπικό του Anastasia Lodge, γι' αυτό προσφέρουμε όλα αυτά τα πράγματα που μπορούμε να προσφέρουμε. Μάλιστα. Πολύ ωραία, συγχαρητήρια σε όλους λοιπόν. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε τον Βασίλη και τον Χέλενικ που είναι εδώ. Και ευχαριστούμε τους ιερείς μας, θα είναι σε 21 και 22 θα είναι εδώ να κάνουν λειτουργία και τα θεία κοινωνία για τους ηλικιωμένους μας. Πολύ ωραία. Τον Πάτερ Γιάννη και τον Πάτερ Ευάγγελο από τον Άγιο Δημήτριο. Αλλά ευχαριστούμε όλους τους ιερείς, πολλές τις εκκλησίες, διότι όλοι οι ιερείς έρχονται εδώ επισκέψεις. Μάλιστα. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε και πάλι και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, όπως βλέπετε, συνεχίζει ο κόσμος εδώ να απολαμβάνει τη σούβλα του. Είναι η μέρα της σούβλας. Barbecue, όπως το λένε και οι Άγγλοι, και συνηθίσαμε κι εμείς να ενοχλήσουμε λίγο τις κυρίες. Με συγχωρείτε. Ο καιρός δεν βοήθα, λέω. Ναι, ο καιρός είναι λίγο παράξενος, αλλά ευτυχώς που υπάρχουν οι τέντες εδώ πέρα και μας βοηθούν. Θέλω να μιλήσουμε με την κυρία απέναντί μου, η οποία έχει ιδιαίτερους λόγους να είναι σήμερα εδώ. Ήταν, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ήταν η δική σας, η οικογένειά σας. Ήταν η μητέρα μου εδώ για 11 μήνες. Έφυγε από τη ζωή, έχει 9 χρόνια. Και έχω ορισμένους φίλους που έρχομαι τακτικά και όποτε έχω την κατάλληλη ώρα να έρχομαι και τους βλέπω. Αυτό είναι. Είναι καλό μέρος, ξέρω ότι τους κοιτάζουν καλά. Που στο μέλλον εδώ θα καταλήξουμε κι εμείς. Ήσασταν ευχαριστημένοι με τις υπηρεσίες που πρόσφερε στη μητέρα σας ο οίκος? Ασφαλώς, πολύ ευχαριστημένοι. Και από ό,τι βλέπω και από τους άλλους τους έχουν πολύ εντάξει. Και όπως είπατε, κάποια μέρα θα έρθει, όλοι μας θα καταλήξουμε σε κάποιο οίκο ευγηρίας. Έχετε κρατήσει θέση? Κρατήσει θέση, νομίζω είναι πολύ νωρίς. Έχουμε το καράβι στο σπιτιό μας για την ώρα. Ναι, σας ευχαριστώ. Η κυρία εσείς? Μέρη. Ναι, κυρία Μερή, έχετε δικούς σας εδώ ή? Όχι, δουλεύω εδώ στα Anastasia Lodge. Έχει πάει 7 χρόνια. Είμαι πάρα πολλά ευχαριστημένη. Είμαστε όλοι μια οικογένεια εδώ. Τους αγαπάω, με αγαπάνε και περνούμε παρέα με τους ηλικιωμένους μας. Τους φροντίζουμε. Έχει κάποτε βρίσκονται κάποιοι που είναι λίγο ιδιότροποι, τι κάνετε με αυτούς? Μπορούμε. Τους αντέχετε? Καλό βεβαίως, διότι τα trainings, τα πολλά που κάνουμε, ξέρουμε πώς θα τους προσέξουμε. Μάλιστα. Έχετε δουλεύετε σήμερα ή απλά ήρθατε έτσι? Απλά ήρθα σήμερα για το barbecue. Ναι, είμαι και σήμερα. Πώς βλέπετε γενικά έτσι, τους συμπατριώτες μας που έρχονται εδώ και τους ξένους φυσικά, αλλά τους συμπατριώτες μας, πώς τους βλέπετε, νιώθουν ωραία, έχουν... Νομίζω ότι για να έρθουν εδώ νιώθουν πάρα πολύ ωραία, είναι ευχαριστημένοι που έχουν τους δικούς τους εδώ. Είναι
δεν έχουμε complaints. Μάλιστα. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένας τόπος, οι δύο Οίκοι Ευγηρίας και το Anastasia Lodge και το Autumn Gardens, που οι συμπατριώτοι μας πρέπει να γνωρίσουν πιο πολλά. Και όπως μου είπε και ο κύριος Μελής νωρίτερα, προσφέρονται όλα τα παραδοσιακά και τα φαγητά και είναι και... Ναι. Όλα είναι φρέσκα, μαγειρεμένα, πρωί, breakfast, τα μεσημέρι τους ωραία φαγητά, κυπριακά, εγγλέζικα, ό,τι τους αρέσει. Το απόγευμα το σάπα, άλλο φρέσκο φαγητό, δεν είναι το ίδιο ότι το μεσημέρι, είναι όλα ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, καλή ξεκούραση σήμερα και καλά να περάσετε και καλή δουλειά από Δευτέρας. Ναι, ευχαριστώ. Είστε καλά. Αυτά λοιπόν, καλοί φίλοι τηλεθεατές. Τώρα να δούμε τι... Ναι, να κάνει κάτι ο Θεός. Ναι, ο Θεός θα μας βοηθήσει να έχουμε καλύτερο καιρό, κυρία μου. Το απόγευμα, να είναι πιο καλός ο καιρός. Λοιπόν, σας αφήσω να συνεχίσετε το φαγητό σας. Με συγχωρείτε για την ενόχληση. Καλή όρεξη. Έχουμε την ευκαιρία λοιπόν να μιλήσουμε με τον πιο νεαρό Councellor του Enfield. Yes, yeah, that is true. Got elected in 2014 as the youngest. Yes. What's your name? Give us your name and a little bit of background, your short biography. Well, I don't know about short. I'm Alex Georgiou. As you said, I'm the youngest councillor in Enfield. I got elected in 2014. And at the moment, I'm the shadow education lead for my group on the council and also the group whip. So I'm in charge of discipline, which is interesting at times. Yes. Give us your day's work. What do you have to do? So on the council, mainly it's dealing with residents' concerns and issues, and it's also going to meetings in the council depending on what brief I have on that day. As a day job, I work in the City of London. Not as a banker, but as I work for an organisation that helps other companies in certain areas that they have concerns with. Yeah. Okay. Your visit today has a special reason? Of course. I mean, I got an email from Eleanor, and she said, "Look, this is the care home that we have. This is what we do. It'd be great to see you as a councillor and for you to sit and talk to some of not just only our residents, but myself and my father who started the business 25 years ago, which is unbelievable. And it's fantastic. And I think the most important thing for me, especially being Greek, is that older residents that want to have people that speak their own language, understand their culture, are part of the community, can grow old in peace. And if they have additional issues or certain disabilities or certain illnesses, they can go through that with some sort of ease, knowing that they have the comfort of someone that can communicate with them, which you may not get in another care home. So this is why it was important for me to come today. Okay. What is the connection with the council and private homes like this one? So with private homes like this one, it may be in private hands, but it's the council that gives the money to fund residents that stay here. So you get some private care homes, but the majority, actually Enfield, I think, has the second largest amount of care homes in London, except for Croydon. So it's obviously very important that the council and councillors especially engage with the local community with care homes in their wards. I have two, I believe. One of them is private, one of them is not. And engaging with the residents in those homes, making sure they're getting a good level of care. And that's primarily what we should be doing. Do the residents come to you first and then choose their home, or how it works? Yeah, so essentially it depends on the level of need, depending on which care home they go to. And to be honest, there isn't much difference in terms of the care provision that you get in private or a social home. But they won't come to me as a councillor, I don't make that decision. But if they have a concern, that is when I step in. And I've had residents that have had concerns, and I've gone and spoken on certain issues. When I first joined the council, actually, it was because a resident spoke to me who was an elderly care home, that I got involved in adult social care. That was my first job in the council in the first year, sort of raising these issues along with our lead on the topic. So that's why I've got a special sort of
soft touch for care homes. Yeah. Okay. What is, I know you are very young, but what is your advice for someone younger than you who wants to become a councillor? A lot of my colleagues would say don't do it. But no, it's especially young people. I joined my party when I was 16 and I got elected when I was 21 while I was in my second year of university, so there was a lot of travel involved. I would say definitely do it. Definitely get involved in your community. Definitely try and get other young people involved, because we and they are the future. But most importantly, realise that this is such an important job to do. Don't do it thinking that it's all going to be great, it's going to be just speeches in the council, or you're going to go to really nice events, because there's none of that. It's all about scrutiny if you're in opposition like I am, and it's all about governing properly if you're in the administration. Now, I have friends on the Labour side, I have obviously friends in my own group, and what's most important if you're young going into politics, don't be dogmatic. Don't say, I will never work with that side, because when that happens, you miss things. You don't do the job that you're elected to do, which unfortunately happens far too often in certain parts of this country and sometimes in this borough. But when we get it right, things really improve. Mm-hmm. So that's what I would say to young people wanting to get involved in politics. Okay. So, do you have to promise a lot before you get the boss, or what? I didn't promise anything I couldn't. You do get some interesting situations. So I remember I was knocking on doors once and I had a Greek lady open the door, and maybe this wasn't so much a promise, but one of the lowlights of the campaign, and she said to me, ποιος είσαι? And I said, γεια σου, είμαι Άλεξ Γεωργίου, είμαι ο δημοτικός σύμβουλος σου. And she said, ναι, έπιασα your leaflet. Yeah. And I said, okay. And she goes, τώρα κατάλαβα ποιος είσαι. And I said, what? She sounded bad. I was getting a bit worried. And she said, έχω ένα πρόβλημα μαζί σου. And I said, what is it, κυρία? I've forgotten her surname now. She goes, είσαι πιο όμορφο μες στο φωτογραφείο σου. And it's that sort of stuff that you get on the doorstep. That's insane. But no, I didn't promise anything I couldn't afford. What I campaigned on was more school places, a reduction in council tax, improvements in care homes like these. Not that this one needs it, if I'm honest, from what I've seen and what I've heard. So you do things that you can manage. Yeah. I was opposed to some things that I said I would reverse if we won. We didn't. So you have to be an effective opposition and fight for the things that you want, even when you can't get it. Okay. All right. Thank you very much, Alex, for talking to us. And I can only promise you just one thing. I'm sure you're going to have more fans as soon as you appear on television. I hope so too. I'm going to need it in the next election. When is it? 2018, at the next local elections. Okay. But trust me, in politics, there's always another election around the corner. Yes. I wish you all the best, Alex, and fulfill your dreams. Thank you very much. I appreciate that. Thank you.